Όταν ήταν στον δρόμο με τη γυναίκα του στο αυτοκίνητο, η γυναίκα του έγραψε στο Twitter ότι πηγαίνουμε προς τα βραβεία. Η Ελλάδα δεν είναι έτοιμη ακόμα για αυτό που φοράει ο Τζιμπρίλ. Το έγραψε από το δρόμο. Όχι, το ετοιμάζουμε από τη Θεσσαλονίκη, σιγά σιγά. Να σου πω κάτι, ρε παιδιά. Εκείνος όμως θεωρώ ότι το υποστηρίζει πάρα πολύ καλά. Εγώ ένα έχω να σας πω. Ουέ και αλίμονο μη χάσει ο Παναθηναϊκός στο Καραϊσκάκι. Έχει κάνει και τις δηλώσεις με την ΑΕΚ. Άμα χάσει και αυτά που είπε και με την ΑΕΚ, ότι αισθάνθηκε ότι διαιτητής με μπιπ. Ναι. Νομίζω ότι θα έχουν να λένε για 5 χρόνια. Κάτσε όμως, στιλιστικά όμως είναι πολύ προχωρημένο Ζενίλτα. Πώς το βλέπεις, πώς κολλήσεις πιο πολύ με αυτά? Να το δω, κοιτάτε το τώρα. Το σακάκι σε χαλάει. Ναι. Το υπόλοιπο σου αρέσει δηλαδή? Όχι, δεν μου αρέσει το υπόλοιπο, ρε παιδί μου. Δεν πιστεύω ότι το υποστηρίζει κιόλας τη φούστα, αλλά και το σακάκι με τη φούστα μου φαίνεται ακόμα χειρότερο. Ναι. Είναι fashion icon πάντως ο Σισε, και με τα κουρέματά του και με τις επιλογές του, τις ενδυματολογικές. Είναι μπροστά. Να σου πω, Ηλιάνα, εσένα πώς φαίνεται? Γιατί σε βλέπεις με μεγάλη προσοχή τη φωτογραφία. Χάλια είναι, παιδιά. Πού πάει? Είναι χάλια. Και δεν μ' αρέσει το άσπρο σακάκι, έχεις δίκιο. Συγγνώμη, αλλά για να σχολιάζετε συνέχεια το σακάκι, άρα η φούστα δεν σας κάνει εντύπωση? Όχι, η φούστα μας κάνει εντύπωση, απλά χάνεται λίγο στο όλο το. Αν ήταν χωρίς το σακάκι και χωρίς τα κοσμήματα, θα ήταν πιο έτσι αντρικό για ένα fashion show, για μια εμφάνιση έτσι. Πώς θα ήταν πιο αντρική η φούστα? Θα ήταν πιο αντρικό αν έπαιζε στον Ολυμπιακό. Να ρωτήσω κάτι. Είναι φούστα ή είναι ολόκληρο φόρεμα που έχει φορέσει κυκλοφορεί? Δηλαδή είναι φούστα, μπλούζα? Έτσι. Σπύρο, πρέπει να το ξαναδούμε. Μα συγγνώμη, γιατί εμείς έχουμε αυτό το τριφύλι, έχουμε φωνάξει, έχουμε ανέβει στις εξέδρες. Νομίζω έτσι όπως το βλέπω στη φωτογραφία ότι συνεχίζεται η φούστα δηλαδή προς τα πάνω. Έλα να γιάδεσαι και σε Για να δω τη φωτογραφία. Νομίζω ότι είναι μονοκόμματο. Για να δω ακριβώς. Πρέπει να είναι φόρεμα δεν είναι? Είναι από πάνω όμως και κάτι και δεν φαίνεται καλά. Μπερδεύομαι κι εγώ για να καταλάβω ακριβώς αν είναι. Το θέμα είναι ποιανού δημιουργού είναι, αυτό να μάθουμε. Αχ, ωραίο, ποιο σχεδιαστής είναι. Ξέρεις κάτι όμως? Είδα κάτι ο Σπύρος που μου κάνει τρομερή εντύπωση. Που λέει για την ομάδα του. Βρε Σπύρο μου, ό,τι και αν φορέσεις, καμία σημασία με το πόσο καλός αθλητής είναι. Δεν έχει καμία σημασία το ένα με το άλλο, καμία σχέση. Είναι κορυφαίος αθλητής, απλά κάνουμε χαβαλέ, αλλά την Κυριακή στο ντέρμπι τι έχει να ακούσει? Ο Σπύρος όμως διαφωνεί, κοίτα τη φάτσα του. Αδερφέ, τώρα μην τη φοράς τη φούστα, θα παίξουμε στο Καραϊσκάκι την Κυριακή. Αυτό θα παίξουμε στο Καραϊσκάκι και θα αρχίσουν οι άλλοι να βγάλουν πανό με τις φούστες τώρα. Δηλαδή θα μπούμε μέσα. Πάμε μέσα να κερδίσουμε, να παλέψουμε το πρωτάθλημα και μου βάζεις τη φούστα και μου κόβεις τα πόδια. Κατάλαβες τι γίνεται τώρα? Πάντως αν είναι φόρεμα. Να έχουμε λόγο εμείς να βγάζουμε ωραία συνθήματα.